Γεια και χαρά σας αλέκουρες, είμαι ο Σιμεών από το Foxweb και αυτό είναι ένα βίντεο για την ανακοίνωση της νέας συνεργασίας του καναλιού με την MSI. Σοβαρά τώρα, αυτό όπως λοιπόν σας είπα είναι ένα βίντεο για να ανακοινώσω τη νέα συνεργασία του καναλιού με τη γνωστή σε όλους μας εταιρεία, την MSI. Σοβαρά τώρα λοιπόν, είμαι στην ευχάριστη θέση να ανακοινώνω την καινούργια συνεργασία του καναλιού με την εταιρεία MSI. Πώς επιτεύχθηκε όλο αυτό? Πέρυσι είχα παρευρεθεί στο ITC 2015, δηλαδή στο Intel Technology Conference που διοργάνωνε η Intel προφανώς, όπου εκεί πέρα υπήρχε και ένα περίπτερο της MSI με πάρα πολλά προϊόντα της, με αρκετά μάλλον προϊόντα της και ανθρώπους οι οποίοι είχαν έρθει από το εξωτερικό ώστε να παρουσιάσουν και να εξηγήσουν τι συμβαίνει σχετικά με τα συγκεκριμένα προϊόντα. Λοιπόν, νέα προϊόντα προφανώς MSI κτλ. Εκεί πέρα μίλησα με κάποιον συγκεκριμένο κύριο, ο οποίος μου έδωσε και την κάρτα του και ξεκινώντας λοιπόν όλη αυτή την κατάσταση με το κανάλι και θέλοντας να έχω υλικό και πόσο μάλλον ενδιαφέρον και καλό υλικό για να παρουσιάζω σε εσάς, είπα να απευθυνθώ στην MSI, έστειλα ένα email στον συγκεκριμένο άνθρωπο που είχα μιλήσει στο ITC 2015, ο οποίος με παρέπεμψε στο αρμόδιο τμήμα της MSI για το συγκεκριμένο σκοπό και οι άνθρωποι, βλέποντας την δουλειά που γίνεται και την προσπάθεια που γίνεται στο κανάλι, τουλάχιστον για αυτό το ξεκίνημα, συμφώνησαν να με υποστηρίξουν σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, δεν θα μπορούσα παρά να τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μια μεγάλη εταιρεία η οποία όμως δίνει σημασία στο κοινό που την παρακολουθεί και έτσι έδωσαν σημασία και σε μένα και στο κανάλι μου, γι' αυτό προχωράμε και σε αυτή την καινούργια συνεργασία. Οπότε λοιπόν στα επόμενα βίντεο σίγουρα θα δείτε κάποια προϊόντα της MSI, reviews, unboxings και ούτω καθεξής. Οπότε λοιπόν συντονιστείτε, εγγραφείτε στο κανάλι, έρχεται πολύ ωραίο περιεχόμενο. Βοηθήστε με να εδραιώσω αυτή τη συνεργασία με την MSI για να σας προσφέρω όλο και πιο καλό και πιο ποιοτικό υλικό στα βίντεό μου. Αφήστε μου feedback, παιδιά, για οτιδήποτε θέλετε. Στα σχόλια, επικοινωνήστε μαζί μου με email. Θα χαρώ να λάβω οποιοδήποτε feedback θέλετε. Κάντε και μια έγγραφη στο κανάλι μου. Έρχεται, όπως σας είπα, πολύ καλό υλικό. Έτσι, ήδη περιμένω κάποια πράγματα από την MSI. Okay. Θέλω να πάνε όλα καλά σε αυτό το κομμάτι, όπως είπα, για να σας δίνω ακόμα καλύτερο υλικό στα βίντεο μου. Αυτά λοιπόν, με πολύ χαρούμενος για αυτή τη νέα συνεργασία του καναλιού με την MSI. Στηρίξτε την προσπάθειά μου. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Ήμουν ο Σιμεών από τη Foxweb. Άλλο ένα επεισόδιο της εκπομπής Future is Now. Τα καλύτερα, ευχαριστώ.